Δεν θα μπορούσα να γράψω πρόλογο σε ένα έργο που έγραψε ένας λαός. Δεν θα τολμούσα να κρίνω το έργο του, αφού στη δική μου συνείδηση αυτός ο λαός είναι ο ποιητής. Θέλω όμως να εκφράσω τα συναισθήματα που με διακατέχουν όταν τραγουδώ τα τραγούδια του. Τραγουδώντας λοιπόν τα τραγούδια αυτά κλαίω, γιατί θυμάμαι όσους έβαλαν πάνω από τη ζωή τους στην Ήπειρο. Γιατί η Ήπειρος είναι η ελευθερία, είναι η έννοια της δημοκρατίας, είναι η θεά της συγγνώμης, είναι η καρδιά της αγάπης, είναι η αιτία που ο Θεός ευλόγησε την Ελλάδα και τους Έλληνες.
Thank you.